Είχα 20 χρόνια. Και ενώ το σώμα μου ήταν ξαπλωμένο σε εκείνο το φορείο, περιτριγυρισμένο από οθόνες και μηχανήματα που διατηρούσαν τη ζωή μου, εγώ δεν ήμουν εκεί. Ήμουν σε άλλο μέρος. Ένα μέρος τόσο αληθινό, τόσο ζωντανό, τόσο γεμάτο παρουσία και φως, που όταν τελικά άνοιξα τα μάτια μου 18 μέρες μετά, χρειάστηκα χρόνο για να καταλάβω ποια από τις δύο πραγματικότητες ήταν το όνειρο. Αυτή ή αυτή εδώ. Αυτό που είδα. Αυτό που άκουσα. Αυτό που μου είπε εκείνος. Αυτό θα αλλάξει τον τρόπο που ζεις. Το όνομά μου είναι Γκέιν Πουαρό. Μεγάλωσα στο Χάρισονμπουργκ της Βιρτζίνια, σε μια οικογένεια που είχε πίστη. Από μικρός ένιωθα ότι υπήρχε κάτι παραπάνω για τη ζωή μου. Όχι σαν ρομαντική σκέψη, αλλά σαν μια αληθινή κλίση που χτυπούσε δυνατά στην καρδιά μου κάθε φορά που διάβαζα τον λόγο ή προσευχόμουν. Ακόμα στο Λύκειο, ένιωσα ότι έπρεπε να πάω στο Τέξας για να σπουδάσω σε μια θεολογική σχολή. Πολλοί το βρήκαν παράξενο. Ήμουνα νέος, είχα όλη τη ζωή μπροστά μου. Αλλά κάτι μέσα μου ήξερε ότι αυτό ήταν το επόμενο βήμα, και έτσι πήγα. Μετά το κολέγιο, η ζωή με πήγε σε απρόσμενους δρόμους. Ήρθε η πανδημία και μια δουλειά που πίστευα ότι θα ήταν το μέλλον μου εξαφανίστηκε μέσα σε μια νύχτα. Αλλά μέσα σε αυτές τις συνθήκες γεννήθηκε κάτι διαφορετικό. Άρχισα να φτιάχνω βίντεο. Άρχισα να μιλώ για τον Ιησού στα κοινωνικά δίκτυα. Όχι σαν ένας κήρυκας με κοστούμι και γραβάτα, αλλά σαν ένας νέος που είχε βρει κάτι αληθινό, κάτι ζωντανό και έπρεπε να το μοιραστεί με όλους. Αυτό που εκτοξεύτηκε δεν ήταν στρατηγική marketing, ήταν αυθεντικότητα. Οι νέοι της γενιάς μου πεινούσαν για κάτι γνήσιο. Τα βίντεο διαδόθηκαν στο TikTok και στο YouTube. Βαπτίσεις γίνονταν σε παραλίες. Ζωντανές συνδέσεις τα ξημερώματα μετατρέπονταν σε συναντήσεις με το Άγιο Πνεύμα. Ζούσα αυτό που πάντα ονειρευόμουν. Είχα 20 χρόνια και ένιωθα ότι μόλις άρχιζα. Εκείνη την ημέρα δεν είχα καμία προαίσθηση, καμία ένδειξη ότι κάτι επρόκειτο να συμβεί. Ήταν μια συνηθισμένη μέρα. Εκείνες τις μέρες που ζεις και δεν αποθηκεύονται στη μνήμη γιατί μοιάζουν με τόσες άλλες. Οδήγαγα το ηλεκτρικό μου σκέιτ. Είναι αστείο πως η ζωή μπορεί να αλλάξει. Σε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου δεν υπάρχει προειδοποίηση. Δεν υπάρχει προετοιμασία. Υπάρχει μόνο το πριν και το μετά, χωρισμένα από μια στιγμή που δεν μπορείς καν να ονομάσεις. Οδηγούσα το σκέιτ όταν ο τροχός χτύπησε σε μια μικρή ανομαλία στο άσφαλτο. Μια μικρή λεπτομέρεια, ασήμαντη, τέτοια που περνάς πάνω της καθημερινά χωρίς να την προσέχεις. Αλλά αυτή τη φορά το σκέιτ σταμάτησε κι εγώ όχι. Εκτοξεύτηκα προς τα εμπρός. Το σώμα μου γύρισε στον αέρα και έπεσα με το πίσω μέρος του κεφαλιού μου κατευθείαν στο έδαφος. Χωρίς κράνος, χωρίς τίποτα να απορροφήσει την πρόσκρουση. Το κρανίο δεν άντεξε. Δεν θυμάμαι τον πόνο. Δεν υπάρχει μνήμη της πρόσκρουσης. Τουλάχιστον όχι με τον τρόπο που φαντάζεσαι. Αυτό που ξέρω είναι αυτό που μου είπαν οι φίλοι μου αργότερα. Ότι ήμουν στο έδαφος, ανέστητος, με αίμα να τρέχει από τα αυτιά, ότι πανικοβλήθηκαν, ότι κάλεσαν το 9-11, προσπάθησαν να με ξυπνήσουν, προσπάθησαν να κάνουν οτιδήποτε. Ακούω ότι έκανα εμετό και ότι μέρος του εισήλθε στους πνευμονές μου και ότι η καρδιά μου σταμάτησε. Ενώ οι φίλοι μου φώναζαν το όνομά μου γύρω από το σώμα μου, ενώ το ασθενοφόρο διέσχιζε την κίνηση για να φτάσει στον τόπο του ατυχήματος, εγώ δεν ήμουν πια εκεί. Τη στιγμή που το κεφάλι μου άγγιξε την άσφαλτο, εκείνη ακριβώς τη στιγμή το πνεύμα μου είχε φύγει. Δεν ήταν σταδιακό. Δεν ήταν ομαλή μετάβαση. Ήταν άμεσο, σαν να ενεργοποιήθηκε ένας διακόπτης και ξαφνικά ήμουνα σε άλλο μέρος, σε άλλη κατάσταση, σε άλλη διάσταση ύπαρξης. Και αυτό που με εξέπληξε δεν ήταν το σκοτάδι, ήταν το φως. Δεν υπάρχει καμία ανθρώπινη γλώσσα που να μπορεί πλήρως να περιγράψει αυτό που συνέβη στη συνέχεια. Θα προσπαθήσω, αλλά προειδοποιώ. Οι λέξεις που έχουμε δημιουργήθηκαν για να περιγράψουν αυτήν την πραγματικότητα. Και αυτό που είδα ήταν πέρα από αυτήν. Με τράβηξαν προς τα πάνω. Όχι σαν να πετούσα με προσπάθεια. Περισσότερο σαν η βαρύτητα να είχε αντιστραφεί και κάτι πολύ μεγαλύτερο από εμένα να με οδηγούσε προς κάτι που δεν μπορούσα ακόμα να δω, αλλά που ήδη μπορούσα να αισθανθώ. Και υπήρχε φως. Ένα τούνελ ζωντανού φωτός. Όχι το είδος του φωτός που βλέπεις όταν ανάβεις μια λάμπα. Αυτό το φως ήταν διαφορετικό. Ήταν σαν η ίδια η ουσία της ύπαρξης να ήταν φτιαγμένη από φως. Καταβροχθίστηκα από αυτό. Περιτυλίχθηκα. Δεν κοιτούσα το φως. Ήμουνα μέσα στο φως. Δεν ήταν απλώς γύρω μου. Διαπερνούσε όλα όσα ήμουν και καθώς ανέβαινα μέσα από αυτό το τούνελ, το σκοτάδι και ο θάνατος υποχωρούσαν. Το αισθανόμουν με φυσικό τρόπο. Ίσως η λέξη πνευματικά να είναι πιο σωστή. Σαν ένα τεράστιο βάρος να αφήνεται πίσω. Σαν κάθε μέτρο που ανέβαινα να ήταν ένα κιλό, κάτι βαρύ που έπεφτε από τους ώμους μου. Το φως δεν ήταν κρύο. Ήταν ζεστό. Όχι με φυσική έννοια. Δεν υπήρχε θερμοκρασία σε αυτόν τον τόπο όπως την καταλαβαίνουμε εδώ. Ήταν μια ζεστασιά παρουσίας. Σαν κάποιος που αγαπάς πολύ να ήταν εκεί δίπλα σου. Τόσο κοντά που μπορείς να τον αισθανθείς πριν τον δεις. Και τότε, μέσα σε αυτή τη διάβαση του φωτός, συνέβη κάτι που δεν περίμενα. Η ζωή μου εμφανίστηκε μπροστά μου. Δεν ήταν σαν μια ταινία. Δεν ήταν σαν ένα άλμπουμ φωτογραφιών. Ήταν ένας έλεγχος, αλλά όχι ο ψυχρός και γραφειοκρατικός τύπος που υπονοεί η λέξη. Διενεργήθηκε από το πνεύμα.
σημειωμένος με μια ευσπλαχνία που ποτέ πριν δεν είχα βιώσει. Όλη μου η ζωή, 20 χρόνια, πέρασε μπροστά μου σε μια στιγμή, όχι σε μέρη. Όχι σε επιλεγμένες σκηνές, στο σύνολό της. Και αυτό που με εξέπληξε ήταν αυτό που είχε σημασία. Δεν ήταν οι επιτυχίες. Δεν ήταν τα βίντεο που έγιναν δημοφιλή, οι στιγμές που κάποιος με επένεσε, τα υλικά πράγματα που είχα συγκεντρώσει. Αυτά εμφανίστηκαν στην ανασκόπηση, όπως ήταν πάντα. Μικρά, προσωρινά, σχεδόν αόρατα. Αυτό που φάνηκε τεράστιο ήταν οι άνθρωποι. Οι στιγμές που ήμουν πραγματικά παρόν για κάποιον. Οι συνομιλίες όπου σταμάτησα να σκέφτομαι τον εαυτό μου και έδωσα γνήσια προσοχή σε έναν άλλον άνθρωπο. Οι φορές που η ευσπλαχνία του Θεού με είχε φτάσει και συνειδητοποίησα, βλέποντας εκείνη την ανασκόπηση, ότι με είχε ακολουθήσει με αγάπη σε στιγμές που ούτε είχα προσέξει ενώ ζούσα. Υπήρχαν στιγμές που έτρεχα μακριά από την παρουσία του. Και εκεί, στην ανασκόπηση, έβλεπα ότι ακόμα και τότε με κυνηγούσε. Όχι με κρίση, όχι με δάχτυλο σηκωμένο, με έλεος. Έκλαψα ή κάτι που στο πνεύμα λειτουργεί σαν κλάμα. Εκείνη η αγάπη που είδα να με διαπερνά σε κάθε στιγμή της ζωής μου ήταν τόσο τεράστια που δεν μπορώ να τη μετρήσω. Ήταν σαν να προσπαθείς να κρατήσεις τον ωκεανό σε ένα ποτήρι. Και τότε η ανασκόπηση τελείωσε. Και συνέχισα να ανεβαίνω. Όταν διέσχισα το πέπλο, δεν ξέρω πώς αλλιώς να το περιγράψω, η πρώτη σκέψη που είχα ήταν: αυτό είναι πιο πραγματικό από οτιδήποτε έχω ζήσει ποτέ. Όχι πιο πραγματικό με την έννοια του έμοιαζε πραγματικό. Πιο πραγματικό με την έννοια ότι σε σύγκριση με αυτό, η ζωή που είχα ζήσει στη γη φαινόταν σκιά, σχέδιο. Αντίγραφο, κάτι που η πρωτότυπη έκδοσή του ήταν ακριβώς μπροστά μου. Ο ουρανός δεν είναι μια ιδέα, δεν είναι μεταφορά, δεν είναι κατάσταση πνεύματος, είναι τόπος. Είναι πραγματικότητα. Και είναι πιο ζωντανή, πιο πυκνή, πιο πραγματική από οτιδήποτε μπορεί να προσφέρει ο υλικός κόσμος. Αλλά αυτό που με εξέπληξε, που άλλαξε τα πάντα, ήταν να συνειδητοποιήσω ότι ο ουρανός δεν ορίζεται από το τι υπάρχει μέσα του. Ο ουρανός ορίζεται από το ποιος είναι μέσα του. Θυμάμαι να κοιτάζω γύρω και να βλέπω πράγματα για τα οποία δεν έχω λέξεις για να τα περιγράψω πλήρως. Υπάρχει μια απεραντοσύνη εκεί που δεν χωρά στο ανθρώπινο οπτικό πεδίο. Υπάρχει ένας πλούτος δημιουργίας που κάνει το πιο όμορφο πράγμα που έχω δει ποτέ στη γη να φαίνεται μονοχρωματικό. Αλλά όλη εκείνη η δόξα, όλη εκείνη η αδιανόητη ομορφιά έδειχνε προς το ίδιο σημείο, προς εκείνον. Βρέθηκα στην αίθουσα του θρόνου. Υπήρχαν πρεσβύτεροι, υπήρχαν ζωντανά όντα, πλάσματα μιας κατηγορίας που δεν υπάρχει σε κανένα ζωολογικό κήπο, σε κανένα βιβλίο βιολογίας, σε κανένα έργο ανθρώπινης τέχνης, και υπήρχε λατρεία. Αλλά όχι η λατρεία με την οποία είμαστε συνηθισμένοι, ντροπαλοί και μερικές φορές αποσπασμένοι. Ήταν μια λατρεία που καταβρόχθιζε τα πάντα. Ήταν σαν ο μοναδικός σκοπός κάθε όντος σε εκείνο το μέρος να ήταν να δείξει προς το αρνείο. Κάθε φωνή, κάθε παρουσία, κάθε κίνηση. Άξιο είναι το αρνείο. Γνώριζα αυτό το εδάφιο από την Αποκάλυψη. Είχα κηρύξει για αυτό το εδάφιο. Αλλά υπάρχει μια διαφορά και δεν είναι μικρή. Μεταξύ του να γνωρίζεις μια αλήθεια θεολογικά και του να ζεις μέσα σε αυτήν. Εκεί, σε εκείνη την αίθουσα του θρόνου, δεν ήξερα μόνο ότι ο Ιησούς ήταν άξιος. Έβλεπα το γιατί και τότε τον είδα. Δεν μπορώ να γράψω αυτές τις λέξεις χωρίς να σπάσει κάτι μέσα μου, με έναν καλό τρόπο. Διότι δεν υπάρχει ανθρώπινη εμπειρία που να συγκρίνεται με αυτήν. Δεν υπάρχει σημείο αναφοράς. Δεν υπάρχει είναι σαν όταν εσύ που να λειτουργεί τα μάτια του. Ο Γκέιμπ περιγράφει, και εγώ δυσκολεύομαι να το βάλω σε λέξεις παρόλο που ήμουν εγώ, μάτια που ήταν σαν ένα φάσμα, όχι μόνο ένα χρώμα. Σαν να υπήρχαν όλα τα τόνους που υπάρχουν και πολλοί που δεν υπάρχουν στην ανθρώπινη αντίληψη ταυτόχρονα σε εκείνα τα μάτια. Και αυτό που επικοινωνούσαν δεν ήταν πληροφορία, ήταν κάτι ζωντανό. Ήταν αγάπη, όχι η αγάπη που γνωρίζουμε, που αλλάζει με τη διάθεση, που έχει όρια και προϋποθέσεις, και καλές και κακές μέρες. Ήταν η αγάπη που προσπαθεί να περιγράψει ο Ιωάννης όταν λέει ότι ο Θεός είναι αγάπη. Όχι ότι ο Θεός έχει αγάπη, αλλά ότι η αγάπη είναι αυτό που είναι, η ουσία του. Και εκείνη η αγάπη ήταν στραμμένη σε εμένα, όχι για την ανθρωπότητα γενικά, όχι για τον κόσμο με αφηρημένο τρόπο, για μένα, για τον Γκέιμπ, για τον νεαρό 20 ετών από το Χάρισονμπουργκ της Βιρτζίνια, που είχε πέσει από ένα ηλεκτρικό σκέιτ και της καρδιάς του είχε σταματήσει πάνω στο άσφαλτο. Έμεινα ολοκληρωτικά συντετριμμένος, όχι από φόβο, αν και υπήρχε κάτι που μόνο μπορεί να περιγραφεί ως ευλαβικός φόβος. Ο τύπος που δεν σε καταστρέφει, αλλά σε αναδημιουργεί, αλλά από αναγνώριση. Σαν ένα κομμάτι μου που πάντα είχε ξέρει, στο πιο βαθύ του, ότι αυτή η αγάπη υπήρχε, τελικά να βλέπει την απόδειξη μπροστά στα μάτια του. Με γνώριζε, όχι σαν έναν αριθμό σε μια βάση δεδομένων, όχι σαν εκείνο το νεαρό από τη Βιρτζίνια. Με γνώριζε όπως μόνο κάποιος που σε δημιούργησε μπορεί να γνωρίζει. Κάθε λεπτομέρεια, κάθε κρυφό φόβο, κάθε στιγμή για την οποία ντρεπόμουν, κάθε προσευχή που πίστευα ότι δεν είχε ακουστεί. Τα πάντα, και παρά τα πάντα, εξαιτίας των πάντων, με αγαπούσε. Υπήρχε κάτι που έπρεπε να αντιμετωπίσω εκεί.
Ακόμα και σε έναν τόπο φωτός και αγάπης, ακόμα και μπροστά σε μια παρουσία που ήταν καθαρή ευσπλαχνία, υπήρχε κάτι που κουβαλούσα. Αμαρτίες, στιγμές αποτυχίας, πράγματα που είχα κάνει και ευχόμουν να μην είχα κάνει ποτέ. Και μέσα στη λάμψη αυτής της αγιότητας έγιναν πιο ορατά, όχι λιγότερο. Περίμενα κρίση. Έμοιαζε λογικό. Έμοιαζε με αυτό που πίστευα ότι άξιζα. Και τότε μου έδειξε τα χέρια του. Τις ουλές, όχι σαν σύμβολο, όχι σαν καλλιτεχνική αναπαράσταση, σαν πραγματικότητα, τα φυσικά, μόνιμα σημάδια αυτού που είχε πληρωθεί. Και ενώ κοιτούσα εκείνες τις ουλές, συνέβη κάτι που δεν ξέρω να περιγράψω πιο απλά από αυτό. Η καταγραφή της αποτυχίας μου είχε καρφωθεί στον σταυρό, όχι μεταφορικά, σε πνευματική πραγματικότητα, με πιο πραγματική από οποιοδήποτε υλικό πράγμα, το παρελθόν μου είχε αντιμετωπιστεί. Το τετέλεστε δεν ήταν ιστορική φράση. Ήταν μια δήλωση που αντιχούσε ακόμη σε εκείνο το χώρο, με τη δύναμη, κάτι που είχε αλλάξει τη δομή της πραγματικότητας. Και τότε είδα κάτι που με σταμάτησε εντελώς. Ακριβώς πάνω από τις ουλές, γραμμένο, με τρόπο που δεν ξέρω να εξηγήσω τεχνικά, αλλά που το είδα καθαρά, το όνομά μου. Γαβριήλ. Όχι ένα γενικό όνομα, το δικό μου όνομα, σαν ο σταυρός να μην ήταν μια συλλογική, απρόσωπη πράξη, αλλά μια συγκεκριμένη, σκόπιμη, προσωπική, φτιαγμένη με το όνομά μου στο μυαλό. Φτιαγμένη για μένα. Θυμάμαι να σκέφτομαι. Δεν με περίμενε. Με γνώριζε πριν γεννηθώ και ο σταυρός με είχε ήδη συμπεριλάβει πριν υπάρξω. Ένα από τα πράγματα που έγιναν πιο ξεκάθαρα για μένα εκείνες τις 18 μέρες ήταν η δύναμη της προσευχής. Όχι ως τελετουργία. Όχι ως λέξεις που ανεβαίνουν και διαχέονται στον αέρα. Όσο ήμουν πέρα από το πέπλο, υπήρχαν άνθρωποι που προσεύχονταν για μένα. Η οικογένειά μου, οι φίλοι μου, η κοινότητα πίστης γύρω μου. Και στον ουρανό καταλάβαινα ότι εκείνες οι προσευχές ήταν πραγματικές. Ότι έφταναν. Ότι είχαν βάρος και ουσία και ότι ο Θεός δεν τις αγνοούσε. Τις άκουγε σαν κάποιος που ήδη γνώριζε την απάντηση και είχε προετοιμάσει την απάντηση πριν καν τεθεί η ερώτηση. Η προσευχή δεν είναι μονόλογος. Είναι συμμετοχή. Είναι το να μπαίνεις σε κάτι που ο Θεός ήδη κάνει και να προσθέτεις την ανθρώπινη φωνή σε ό,τι ήδη κινείται στον ουρανό. Αυτό άλλαξε για πάντα τον τρόπο που κατανοώ την προσευχή. Κάτι άλλο που έλαβα δεν ήταν πλήρης απάντηση, γιατί μερικά πράγματα στον ουρανό δεν χωρούν σε γραμμικές εξηγήσεις, αλλά μια οπτική γωνία. Γιατί ο Θεός επιτρέπει τον πόνο, δεν γύρισα με φόρμουλα, αλλά γύρισα με μια βεβαιότητα ότι ο πόνος δεν είναι η τελευταία λέξη. Ότι καμία οδύνη που συμβαίνει εδώ δεν συμβαίνει έξω από την εμβέλεια της αγάπης του Θεού. Ότι αυτός δεν είναι ένας απόμακρος θεατής που παρακολουθεί τον πόνο μας με αδιαφορία. Μπήκε στον πόνο. Οι ουλές στα χέρια του ήταν η απόδειξη. Και ο ουρανός, εκείνη η πραγματικότητα, πιο ζωντανή και πραγματική από οτιδήποτε είχα γνωρίσει, ήταν η απόδειξη ότι υπάρχει κάτι στην άλλη πλευρά κάθε πόνου. Κάτι που κάνει τον πόνο να φαίνεται προσωρινός, όχι επειδή είναι μικρός, αλλά επειδή αυτό που βρίσκεται πέρα από αυτόν είναι απείρως μεγαλύτερο. Πρέπει να το πω προσεκτικά, γιατί είναι εύκολο να μετατρέψεις τον ουρανό σε ένα μέρος με όμορφα τοπία και χρυσές έπαυλες, και παρόλο που υπάρχει εκεί δόξα που υπερβαίνει κάθε περιγραφή, αυτό δεν είναι το κεντρικό σημείο. Ο ουρανός δεν είναι απλώς ένας τόπος. Ο ουρανός είναι αυτός. Όλα όσα κάνουν τον ουρανό ουρανό. Η ειρήνη, η χαρά, η απουσία πόνου, η μουσική που μοιάζει ραμμένη στην ίδια την ατμόσφαιρα, το φως που ποτέ δεν αποτυγχάνει, όλα αυτά πηγάζουν από μια πηγή. Και η πηγή είναι ένα πρόσωπο. Βγάλε τον Ιησού από τον ουρανό και δεν μένει ουρανός. Μένει μόνο ένας όμορφος και κενός τόπος. Αυτό που κάνει με εκείνο το μέρος σπίτι δεν είναι η αρχιτεκτονική. Είναι η παρουσία αυτού που είναι εκεί. Και εκείνος είναι εκεί. Πλήρης, ένδοξος, φλεγόμενος από αγάπη και περιμένει τον καθένα που φέρει το όνομά του. 18 μέρες στη γη. Στον ουρανό δεν έζησα 18 μέρες. Ο χρόνος εκεί δεν λειτουργεί όπως εδώ. Είναι σαν το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον να μην είναι ξεχωριστές γραμμές, αλλά διαστάσεις που υπάρχουν ταυτόχρονα στο χέρι του Θεού. Ο Πέτρος έγραψε ότι για τον Κύριο μια μέρα είναι σαν 1000 χρόνια και 1000 χρόνια σαν μια μέρα. Δεν καταλάβαινα αυτή τη φράση πριν. Τώρα καταλαβαίνω, όχι μόνο διανοητικά, αλλά επειδή έζησα μέσα σε μια πραγματικότητα όπου αυτό ήταν αλήθεια. Εκείνες οι 18 μέρες στη γη ήταν μια στιγμή εκεί, μια αναπνοή. Και παρόλα αυτά ήταν πλήρεις, γεμάτες, επαρκείς, υπερχιλίζουσες από αποκάλυψη. Δεν επέλεξα να επιστρέψω με την έννοια ότι συζήτησα και αποφάσισα. Ήταν περισσότερο σαν να έλαβα μια εντολή, μια καθοδήγηση. Και υπήρχε η απόλυτη σαφήνεια για το γιατί. Υπήρχε κάτι να γίνει εδώ, όχι αόριστα, όχι τη γενική ιδέα ότι η ζωή έχει σκοπό. Ήταν συγκεκριμένο, επίγον. Σαν να λαμβάνεις μια σαφή αποστολή, με τη συνειδητοποίηση ότι ο διαθέσιμος χρόνος ήταν περιορισμένος και πολύτιμος και ότι η σπατάλη του θα ήταν η μεγαλύτερη τραγωδία. Η επιστροφή ήταν διαφορετική από την αναχώρηση. Δεν θυμάμαι σταδιακή διαδικασία επανόδου στο σώμα. Αυτό που ξέρω και αυτό που οι γιατροί κατέγραψαν είναι ότι στις 14 Νοεμβρίου ξύπνησα. Με την προσωπικότητα ανέπαφη. Με τη μνήμη ανέπαφη.
Στην πραγματικότητα, με κάτι που μπορώ μόνο να ονομάσω ακεραιότητα, μια αίσθηση πληρότητας και χαράς που δεν είχε νόημα δεδομένου του ιατρικού πλαισίου. Οι γιατροί είχαν προετοιμάσει την οικογένειά μου για την πιθανότητα μόνιμης βλάβης. Η πρόγνωση ήταν σοβαρή. 50% πιθανότητα επιβίωσης και ακόμη και τότε με πιθανές επιπλοκές. Αλλά ξύπνησα ολόκληρος. Περισσότερο από ολόκληρος στην πραγματικότητα. Υπήρχε κάτι διαφορετικό μέσα μου. Όχι με τρόπο που να προκαλεί ανησυχία. Όχι σαν να ήμουν άλλος άνθρωπος. Περισσότερο σαν η πιο πλήρης έκδοση του εαυτού μου που υπήρχε πάντα να είχε τελικά φτάσει. Οι φίλοι μου που είχαν προσευχηθεί πάνω από το σώμα μου στο δρόμο. Η οικογένειά μου που πέρασε 18 μέρες δίπλα σε ένα νοσοκομιακό κρεβάτι, εναλλάσσοντας ελπίδα και φόβο. Οι γιατροί που είχαν κάνει ό,τι επέτρεπε η επιστήμη. Όλοι ήταν εκεί όταν άνοιξα τα μάτια μου. Και αυτό που ένιωσα δεν ήταν ανακούφιση που ξέφυγα από τον θάνατο. Ήταν αποστολή. Το να ξυπνήσεις μετά από 18 μέρες δεν ήταν σαν να ξυπνάς μετά από ένα μακρύ βράδυ ύπνου. Υπάρχει μια διαδικασία επανένταξης. Να επανασυμφιλιώσεις την πραγματικότητα της γης, αφού έχεις βρεθεί σε ένα ριζικά διαφορετικό μέρος. Οι μηχανές. Το τεχνητό φως του νοσοκομείου, το κλινικό ψύχος μιας μονάδας εντατικής. Όλα φαινόταν τις πρώτες στιγμές ελαφρώς απομακρυσμένα. Σαν να κοιτούσα τον υλικό κόσμο μέσα από γυαλί και να έπρεπε να θυμηθώ ότι αυτός ήταν ο τόπος όπου γεννήθηκα. Αλλά το μυαλό μου ήταν καθαρό. Απολύτως καθαρό. Δεν υπήρχε σύγχυση. Δεν υπήρχε η ομίχλη που οι γιατροί είχαν προβλέψει ως πιθανή. Υπήρχε σαφήνεια τύπου αυτής που έχεις όταν είσαι ξεκούραστος, όταν ο σκοπός σου είναι καθορισμένος, όταν ξέρεις ακριβώς πού βρίσκεσαι και πού πηγαίνεις. Όλα άλλαξαν. Και ταυτόχρονα η ουσία του ποιος είμαι παρέμεινε. Αυτό που άλλαξε ήταν η επίγουσα φύση. Πριν το ατύχημα, κήρυτα για τον Ιησού με πάθος. Πίστευα στο Ευαγγέλιο, αλλά υπήρχε ένα στρώμα αφαίρεσης, μια απόσταση ανάμεσα σε αυτό που γνώριζα θεολογικά και σε αυτό που είχα βιώσει προσωπικά. Αυτό το στρώμα εξαφανίστηκε όταν είδες το πρόσωπο του Ιησού, όταν ήσουν στην αίθουσα του θρόνου. Όταν ένιωσες, όχι ως έννοια, αλλά ως πραγματικότητα, ότι η αγάπη του Θεού είναι τόσο συγκεκριμένη και προσωπική, που ο Υιός Του έχει το όνομά σου γραμμένο πάνω από τις ουλές, δεν μπορείς πλέον να κηρύττεις με αφηρημένο τρόπο. Δεν μπορείς πλέον να μιλάς για το Ευαγγέλιο ως επιλογή ανάμεσα σε άλλες. Γίνεται το πιο επίγον, το πιο αναγκαίο, το πιο πραγματικό πράγμα που υπάρχει. Το δεύτερο που άλλαξε ήταν ο τρόπος που βλέπω τον πόνο, τόσο τον δικό μου όσο και τον άλλον. Πριν, ο πόνος ήταν κάτι που έπρεπε να εξηγηθεί, κάτι ενοχλητικό που χρειαζόταν μια ικανοποιητική θεολογική απάντηση. Μετά, ο πόνος είναι κάτι που αναγνωρίζω ως πραγματικό και επώδυνο, αλλά δεν έχει την τελευταία λέξη. Υπάρχει κάτι στην άλλη πλευρά. Και αυτό το κάτι δεν είναι αόριστο, είναι προσωπικό, φλογερό και μας περιμένει. Το τρίτο που άλλαξε ήταν ο τρόπος που βλέπω τον θάνατο. Δεν φοβάμαι πια να πεθάνω. Όχι επειδή είμαι γενναίος ή επειδή ανέπτυξα κάποια αστική φιλοσοφία αδιαφορίας. Αλλά επειδή ήμουν εκεί. Ξέρω τι υπάρχει στην άλλη πλευρά. Όχι ως πίστη, αλλά ως εμπειρία. Και αυτό που υπάρχει στην άλλη πλευρά είναι καλύτερο από οτιδήποτε μπορώ να φανταστώ εδώ. Αυτό δεν με κάνει να θέλω να φύγω πρόωρα. Αντιθέτως, με κάνει να θέλω να ζήσω εδώ με πλήρη πρόθεση, να ξοδέψω κάθε μέρα σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Γιατί ξέρω ότι ο χρόνος είναι λίγος και ότι ό,τι κάνουμε με αυτόν έχει βάρος. Επέστρεψα με σαφή εντολή να κηρύττω τον Ιησού, να κηρύττω την αγάπη του. Να καλώ αυτή τη γενιά πίσω στον πατέρα, να αρνούμε να σπαταλήσω το μικρό κομμάτι γήινου χρόνου που μας δόθηκε. Και κάτι πιο συγκεκριμένο από αυτό. Είδα στον ουρανό τι έχει σημασία. Είδα ότι οι άνθρωποι έχουν μεγαλύτερη σημασία από τις πλατφόρμες. Ότι μια στιγμή γνήσιας παρουσίας έχει μεγαλύτερο βάρος από 1000 καλωστημένα βίντεο. Ότι η ερώτηση που θα καθορίσει τι κάναμε εδώ δεν είναι πόσους ακολούθους είχες, αλλά ποιον αγάπησες, ποιον άγγιξες, σε ποιον έδειξες τον δρόμο προς τον πατέρα. Όταν το βλέπεις αυτό, όταν βιώνεις πως η αγάπη του Θεού είναι συγκεκριμένη και προσωπική, δεν μπορείς πλέον να αντιμετωπίζεις τους ανθρώπους ως κοινό. Γίνονται το κεντρικό σημείο. Αν ζεις με φόβο για τον θάνατο, θέλω να ακούσεις αυτό. Ο ουρανός είναι πραγματικός, όχι ως παρηγορητική έννοια. Όχι ως ποιητική μεταφορά για μια κατάσταση εσωτερικής ειρήνης. Ως τόπος, ως πραγματικότητα, ως προορισμός κάθε ανθρώπου που φέρει το όνομα του Ιησού. Αν κουβαλάς ντροπή, αν υπάρχει κάτι στο παρελθόν σου που φαίνεται πολύ μεγάλο για να συγχωρεθεί, θέλω να ξέρεις ότι είδα τις ουλές. Είδα το όνομά μου γραμμένο πάνω τους. Και αυτό που αυτές οι ουλές διακηρύσουν δεν είναι καταδίκη. Διακηρύσουν ότι έχει ολοκληρωθεί. Ότι η τιμή έχει πληρωθεί. Ότι δεν υπάρχει καταγραφή αμαρτίας που το αίμα του Ιησού να μην έχει καλύψει. Αν υποφέρεις, αν βρίσκεσαι μέσα σε κάτι που δεν έχει νόημα, που φαίνεται άδικο, που φαίνεται υπερβολικά μεγάλο, δεν έχω μια εύκολη απάντηση για τον πόνο σου. Αλλά έχω μια μαρτυρία. Υπάρχει ένας Θεός που μπήκε στον πόνο, που έχει ουλές, που δεν παρακολουθεί από μακριά και που έχει το όνομά σου, το συγκεκριμένο σου όνομα, στην καρδιά του. Και αν ποτέ δεν έκανες την επιλογή να ακολουθήσεις τον Ιησού, αν διαβάζεις ή ακούς αυτό ως κάποιος που αναζητά,
αμφιβάλλει ή απλώς είναι περίεργος, σου λέω με όλη τη σαφήνεια που έχω. Αυτό που είδα είναι πραγματικό. Και η προσφορά που σου κάνει δεν είναι θρησκεία. Είναι σχέση. Είναι να γίνεις γνωστός και αγαπημένος με την ίδια ένταση με την οποία ήμουν εγώ γνωστός και αγαπημένος εκείνη την ημέρα στην αίθουσα του θρόνου. Εκείνη η αγάπη δεν είναι αποκλειστικά για μένα. Είναι για σένα. 18 μέρες. Για τους γιατρούς ήταν μια κρίση. Για την οικογένειά μου ήταν η πιο μακριά περίοδος της ζωής τους. Για μένα ήταν μια στιγμή, μια ανάσα εκτός χρόνου, μέσα στην παρουσία κάποιου που κρατούσε όλη την πραγματικότητα στην παλάμη του. Επέστρεψα. Δεν ξέρω γιατί με κάλεσαν πίσω ενώ άλλοι δεν καλούνται. Δεν ξέρω την πλήρη απάντηση σε αυτή την ερώτηση. Αυτό που ξέρω είναι ότι επέστρεψα με κάτι που δεν μπορώ να κρατήσω μόνο για μένα. Η πραγματικότητα του ουρανού. Η βεβαιότητα της αγάπης του Θεού. Η επίγουσα ανάγκη κάθε μέρας που μας μένει. Όταν ξυπνήσεις αύριο να θυμάσαι. Έχεις ένα όνομα γραμμένο στην καρδιά κάποιου που πέθανε για να μην χρειαστεί ποτέ να αμφιβάλλεις για την αγάπη του. Και μια μέρα, δεν ξέρω πότε για σένα, δεν ξέρω πότε για μένα. Όλοι θα περάσουμε μέσα από αυτό το πέπλο. Και όταν φτάσεις εκεί θα καταλάβεις, ο ουρανός δεν είναι απλώς ένας τόπος. Ο ουρανός είναι εκείνος.